Από τότε που έγιναν τα πρώτα βήματα στο φεγγάρι, οι αστροναύτες διαπίστωσαν ότι υπάρχει ένα πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσουν για να μπορούν να εξερευνήσουν απερίσπαστη τη σεληνιακή επιφάνεια. Αυτό το πρόβλημα έχει να κάνει με τη σκόνη του φεγγαριού που προσκολάται στις διαστημικές στολές και είναι δύσκολο να αφαιρεθεί. Το χειρότερο βέβαια είναι ότι αυτή η σκόνη μπορεί να είναι επικίνδυνη για την υγεία των αστροναυτών. Οι επιστήμονες έχουν προσπαθήσει να βρουν τρόπους για την απομάκρυνση της σκόνης από τις διαστημικές στολές των αστροναυτών και πρόσφατα κάποιοι ερευνητές επινόησαν μια δημιουργική λύση που θα μπορούσε να αντιμετωπίσει με επιτυχία αυτό το πρόβλημα. Ερευνητές από το Washington State University πραγματοποίησαν ένα πείραμα. Χρησιμοποίησαν κούκλες Barbie και τις έντυσαν με αυτοσχέδιες διαστημικές στολές, κατασκευασμένες από υλικά παρόμοια με αυτά που χρησιμοποιεί η NASA. Στη συνέχεια, η ομάδα χρησιμοποίησε υγρό άζωτο για να ελέγξει πόσο καλά θα μπορούσε να αφαιρέσει τη σκόνη του φεγγαριού ή, σε αυτήν την περίπτωση, την ηφαιστειακή τέφρα που συλλέχθηκε από την έκρηξη του γειτονικού όρους St. Helens το 1980. Αυτή η τέφρα είναι παρόμοια σε πυκνότητα με τη σεληνιακή σκόνη. Τα ευρήματα αποκάλυψαν ότι ο ψεκασμός των στολών των Barbie με υγρό άζωτο όχι μόνο ήταν πολύ επιτυχής στην απομάκρυνση έως και 98% της υποτιθέμενης σεληνιακής σκόνης, αλλά επίσης δεν προκάλεσε ζημιά στο υλικό της στολής. Προηγούμενες μέθοδοι απομάκρυνσης της σκόνης του φεγγαριού δεν ήταν τόσο αποτελεσματικές. Για παράδειγμα, κατά τη διάρκεια των αποστολών Απόλλων, οι αστροναύτες δεν είχαν άλλη επιλογή από τη χρήση βούρτσας για την απολύμανση μετά τον σεληνιακό περίπατο. Ωστόσο, αυτός ο τρόπος καθαρισμού διάβρωνε τις προστατευτικές στολές σύμφωνα με την έκθεση των ερευνητών. Η σεληνιακή σκόνη κολλάει σε οτιδήποτε αγγίζει. Η επαφή με αυτή τη σκόνη μπορεί να είναι επιβλαβής για τα ανθρώπινα κύτταρα και μπορεί να προκαλέσει σεληνιακή αλλεργική ρινίτιδα, μια ασθένεια που προκαλεί υγρά μάτια, πονόλαιμο και φτέρνισμα. Μια αποστολή στο φεγγάρι είναι από μόνη της μια πρόκληση και υπάρχουν διάφοροι κίνδυνοι. Το μόνο σίγουρο είναι ότι μέσα σε όλα αυτά οι αστροναύτες δεν θα θέλουν να είναι και άρρωστοι. Το πείραμα με το υγρό άζωτο στέφθηκε από επιτυχία χάρη στο φαινόμενο Leidenfrost. Το φαινόμενο αυτό συμβαίνει όταν ένα υγρό πλησιάζει κοντά σε μια επιφάνεια που είναι σημαντικά θερμότερη από το σημείο βρασμού του υγρού. Τότε παράγεται ένα μονωτικό στρώμα ατμού που εμποδίζει το υγρό να βράσει γρήγορα. Λόγω αυτής της δύναμης, μια σταγόνα αιωρείται πάνω από την επιφάνεια αντί να έρχεται σε άμεση φυσική επαφή μαζί της. Όταν το υγρό άζωτο βράζει, διαστέλλεται 800 φορές και είναι σχεδόν σαν μια μικρή έκρηξη όταν χτυπά την επιφάνεια ενός θερμού υλικού, δήλωσε ένας ειδικός. Επειδή εκρήγνεται και διαστέλλεται τόσο πολύ, μπορεί να σπρώξει αυτά τα σωματίδια μακριά από την επιφάνεια. Σε αυτή την περίπτωση, το υγρό άζωτο εκτόξευσε το υποκατάστατο της σκόνης του φεγγαριού σχεδόν εντελώς από τις διαστημικές στολές των Barbie. Η ομάδα παρουσίασε τα ευρήματά της στη NASA για να βοηθήσει στο πρόγραμμα Artemis της υπηρεσίας. Η αποστολή Artemis είναι μια φιλόδοξη και συναρπαστική προσπάθεια που έχει τη δυνατότητα να ξεκλειδώσει πολλά από τα μυστικά της σελήνης, να προωθήσει τη βιωσιμότητα και την ποικιλομορφία στη διαστημική βιομηχανία και να εμπνεύσει τις μελλοντικές γενιές εξερευνητών.